I told you long ago on the road, I got what they waiting for. All run from nothing, dog, get your soul, just tell them ain't laying low. Παιδιά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο We Stay Κομμάτια. Όπως σας είπαμε, σήμερα είχε διπλό επεισόδιο. Το πρώτο είχε γυριστεί στις 15 Οκτωβρίου του 2023, πριν κάποιες μέρες, και το δεύτερο σήμερα. Τα κάναμε και τα δύο μαζί, επειδή σήμερα είχαμε το χρόνο και τη διάθεση να κάνουμε αυτά τα δύο. Το σημερινό βίντεο έχει να κάνει με κάποια πράγματα τα οποία δεν μας αρέσουν και ιδιαίτερα, απλά πρέπει να τα πούμε και αυτά, γιατί είναι μέρος της καθημερινότητάς μας και μέρος της γυμναστικής μας. Όσο έχει να κάνει, το πρώτο θέμα είναι η υπερπροπόνηση και τι συνεπάγεται ως προς αυτό. Για κάτι άλλο που θα μιλήσουμε σήμερα είναι η ζήλια, ο φθόνος, το κουτσομπολιό και γενικότερα όλο το σόι του, από ό,τι καταλαβαίνετε. Δώσαμε αυτή τη βαρύτητα σήμερα στο κανάλι γιατί θα μιλάμε και για τέτοια θέματα. Δεν είναι όλα ρόδινα και συννεφάκια, αλλά έχουμε και αυτά να αντιμετωπίσουμε στην καθημερινότητά μας και τη ζωή μας. Πάμε όμως να δούμε το πρώτο θέμα της εκπομπής. Το πρώτο θέμα έχει να κάνει, όπως είπαμε, με την υπερπροπόνηση. Η υπερπροπόνηση τι είναι? Το λέγει η ίδια η λέξη. Όταν υπερπροπονούμαστε σημαίνει ότι προπονούμαστε πολύ παραπάνω. Τι σημαίνει αυτό και τι αποτελέσματα θα έχει όλο αυτό? Αν το κάνουμε για μεγάλο διάστημα αυτό, μόνο αρνητικά ωφέλη θα έχουμε. Καλό είναι ανά 3 μήνες να κάνουμε μία παύση 7 έως 14 ημερών. Γιατί να το κάνουμε αυτό? Γιατί να κάνουμε παύση εφόσον είμαστε σε ένα ρυθμό προπόνησης, εφόσον βλέπουμε κάποια αμυντικά ωφέλη, κάποιο πρίξιμο θα έλεγα εγώ, γιατί να κάνουμε μία παύση? Όπως κάνουμε σέρβις στο αυτοκίνητο, έτσι είναι και το σέρβις στο σώμα μας. Δείτε το κάπως έτσι και κάντε κι εσείς μία παύση αυτό το διάστημα. Θα σας το ζητήσει άλλωστε και το σώμα σας στο τρίμηνο ή τετράμηνο της έντονης προπόνησης. Με λίγα λόγια, κάντε το και θα με θυμηθείτε. Θα μιλήσουμε για τα αρνητικά της υπερπροπόνησης, γιατί μόνο αρνητικά έχει. Ανορεξία για άσκηση το πρώτο. Δεν έχουμε την τόση διάθεση να κάνουμε την προπόνησή μας, είμαστε αλλού, δεν έχουμε συγκέντρωση, γενικά μας φταίνε όλα, δεν έχουμε το ίδιο boost, δεν έχουμε και τα ίδια ωφέλη, δηλαδή μένουμε στάσιμοι. Οπότε, όταν δούμε αυτά τα συμπτώματα, καλό να κάνουμε μια παύση 2 ημερών και αν συνεχίσουν αυτά να μπούμε στην ολική μας ξεκούραση 7 ημερών έως 14. Το ιδανικότερο είναι αυτό, διότι ξεκουράζουμε έτσι το νευρικό μας σύστημα. Η υπερπροπόνηση δεν έχει όμως μόνο αρνητικά ωφέλη στην προπόνησή μας και στο γυμναστήριο είτε στο σπίτι. Έχει να κάνει και στην καθημερινότητά μας, δηλαδή μπορεί να μας επηρεάσει είτε στην εργασία μας, είτε στη σχέση μας με άλλους ανθρώπους, είτε στην σχέση μας με την κοπέλα μας ή τον σύντροφό μας. Οπότε, όταν δούμε αυτά τα συμπτώματα, καλό να κάνουμε μία παύση και ένα restart μόλις τελειώσουμε την παύση μας. Μόνο θετικό όφελος θα έχει όλο αυτό και θα το δείτε όταν θα το εντοπίσετε και θα το κάνετε. Πάμε όμως τώρα να μιλήσουμε και για τα άλλα θέματα της εκπομπής, της σημερινής εκπομπής, We Stay Κομμάτια. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω για την συχνότητα του καναλιού. Αν έχετε πατήσει ένα subscribe με τον οποιοδήποτε τρόπο, εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Είναι μια νέα προσπάθεια που κάνουμε, την σκεφτόμασταν καιρό και είμαστε μια ωραία παρέα, πιστεύω. Το επόμενο θέμα μας θέλω να μιλήσουμε για το πόνος, η ζήλια, το άγχος και όλο του το σόι, το αρνητικό σόι. Οπότε πάμε να ξεδιλήξουμε έτσι το κουβάρι. Ζήλια, τι εννοούμε ζήλια, δηλαδή φοράμε κάτι και ο άλλος το ζηλεύει, τι ακριβώς εννοούμε ζήλια? Ζήλια είναι όταν κάποιος εστιάσει σε ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει τόσο αυτός και θέλει με κάποιους αρνητικούς χλευασμούς να το χλεβάσει, να το καταδικάσει, να μιλήσει σε τρίτους, να το προμοντάρει. Αυτό δεν είναι σωστή νοοτροπία για τον κάθε άνθρωπο. Δεν είναι ωραίο να φτάσει κάποιος σε ένα τέτοιο σημείο. Δηλαδή, αντί να επικροτήσουμε τον άλλο να πούμε «Ρε εσύ, ξέρω εγώ, ωραία μπλούζα, ωραίο σώμα», γιατί να φτάσουμε στο σημείο αυτό? Πρέπει να... Συνεχίζεται